Φίλες και φίλοι, εξακολουθώ να βρίσκομαι στην αγαπημένη μου Θεσσαλονίκη, σε απευθείας σύνδεση φυσικά, και έχω τη χαρά και την τιμή να έχω κοντά μου διαδικτυακά την Σύμβουλο Ψυχικής Υγείας, κοινωνικό λειτουργό, με εξειδίκευση στην συστημική οικογενειακή θεραπεία, Αντιγόνη Αλεξίου. Εξακολουθούμε να ασχολούμαστε με τα παιδιά. Κυρία Αλεξίου, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης στην εκπομπή. Είναι τεράστια η τιμή. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πώς θα καταλάβουμε, κυρία Αλεξίου, πως το παιδί μας έχει πέσει θύμα bullying, ειδικά αν ντρέπεται να μας το πει? Οι συνέπειες του bullying είναι πολυεπίπεδες και φαίνονται σε πάρα πολλούς τομείς της ζωής του παιδιού. Μπορεί να επηρεαστεί η συναισθηματική του κατάσταση, να κλείνεται στον εαυτό του, να μην θέλει ξαφνικά να επικοινωνήσει με τον ίδιο τρόπο με τους γονείς του ή με τα αδέρφια του όπως πριν. Μπορεί να παρατηρηθεί να επιμένει να μένει περισσότερο στο σπίτι, να μην θέλει να έχει τις ίδιες επαφές με φίλους ή να απομονώνεται στο δωμάτιό του. Το σημαντικότερο είναι να ρωτήσουμε τι χρειάζεται και τι έχει συμβεί. Πώς μπορούμε να ενδυναμώσουμε το παιδί μας ώστε να μπορεί να διαχειριστεί τέτοια περιστατικά? Αυτή είναι μια πολύ δύσκολη απάντηση, γιατί η λύση κατ' εμέ είναι πολυπαραγοντική και χρειάζεται πολλούς ανθρώπους. Οι γονείς παίζουν το σημαντικότερο ρόλο και τα άμεσα πρόσωπα του περιβάλλοντος του παιδιού, ολόκληρη σχολική κοινότητα, αν υπάρχουν φυσικά κοινωνικές υπηρεσίες με κοινωνικούς λειτουργούς, ψυχολόγους, οι εκπαιδευτικοί παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο, αλλά δεν μπορεί να υπάρξει παρέμβαση, ενδυνάμωση διαφορετικά, αν δεν συμμετέχουν και τα ίδια τα παιδιά που σε μια φάση της ζωής τους υπήρξαν θύτες, αλλά και οι γονείς των παιδιών αυτών. Κυρία Αλεξίου, τι μπορεί να κάνει η οικογένεια του παιδιού θύματος, ώστε να σταματήσει μια τέτοια κατάσταση? Σίγουρα το κυριότερο είναι να δοθεί χώρος και χρόνος. Αντιμετωπίζουμε μια βλάβη ψυχική, γιατί αυτό προκαλεί σίγουρα το bullying, όπως το αντιμετωπίζαμε και μια σωματική βλάβη. Δηλαδή, όταν μάθουμε πια ότι το παιδί μας αντιμετωπίζει bullying, τότε το πρώτο πράγμα που χρειάζεται είναι να του δώσουμε χώρο. Να το ρωτήσουμε αν θέλει να είμαστε μαζί του ή αν θέλει να πάρει λίγο χρόνο. Να το ρωτήσουμε το ίδιο τι χρειάζεται για να αντιμετωπίσει την κατάσταση. Όπως για παράδειγμα, αν θέλει να περάσει χρόνο με τους φίλους, αν θέλει να μιλήσουμε γι' αυτό ή αν δεν θέλει να μιλήσουμε καθόλου γι' αυτό. Το δεύτερο βήμα είναι να ρωτήσουμε αν θέλει να απευθυνθούμε στη σχολική κοινότητα. Σίγουρα το να απευθυνθούμε στο σχολείο, στη διεύθυνση, στους εκπαιδευτικούς είναι πολύ σημαντικό για να σταματήσει αυτό. Ταυτόχρονα όμως πρέπει να συμπεριλάβουμε στην παρέμβαση που θα κάνουμε και το στίγμα, την ντροπή. Ένα παιδί που έχει βιώσει bullying, παραδόξως, αισθάνεται ντροπή για αυτό που του συνέβη και πολλές φορές δεν θέλει να το μάθει κανείς εκτός της οικογένειας. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε από το ίδιο το παιδί τι χρειάζεται και να το ενημερώσουμε για όλες τις πιθανές λύσεις. Τι προτείνεται να κάνει η σχολική κοινότητα γι' αυτό? Η σχολική κοινότητα αυτό που χρειάζεται να κάνει σίγουρα είναι να συμμετέχει ενεργά και ουσιαστικά ως προς το ζήτημα. Να πω βέβαια σε αυτό το σημείο ότι τα σχολεία είναι ήδη πολύ επιβαρημένα. Είναι υποστελεχωμένα σε πολλές περιπτώσεις, δεν υπάρχουν κοινωνικές υπηρεσίες και αν υπάρχουν, η κοινωνική λειτουργία και οι ψυχολόγοι μπορεί να αλλάζουν έως και 3 σχολεία την εβδομάδα. Αυτό που χρειάζεται σίγουρα είναι μια επαρκής κοινωνική υπηρεσία ως προς τους επαγγελματίες. Χρειάζεται να υπάρχει πληροφορία σε όλο το σχολείο, χωρίς ωστόσο να παραβιάζουμε το απόρριτο. Τι θέλω να πω με αυτό? Μπορούμε να συζητάμε στα σχολεία για το ότι υπάρχουν περιπτώσεις bullying χωρίς να στιγματίζουμε τα παιδιά ή να αναφέρουμε με λεπτομέρειες το συμβάν. Χρειάζεται να υπάρχει ουσιαστική επικοινωνία μεταξύ γονιού, μαθητή και εκπαιδευτικού.
Αυτό το τρίγωνο δηλαδή χρειάζεται να είναι σε ένα διαρκή διάλογο. Χρειάζεται να υπάρχουν επίσης ομαδικές κουβέντες, συνελεύσεις, στις οποίες τα παιδιά μπορούν να μιλάνε ανοιχτά για τα προβλήματα που συμβαίνουν στη σχολική κοινότητα, χωρίς να μιλούν επί του προσωπικού. Νομίζω πως αυτό που χρειάζεται είναι ο διάλογος αρχικά, να υπάρχει χρόνος στον οποίο θα μπορούν να συνομιλούν όλοι. Ποια λάθη της σχολικής κοινότητας συντηρούν μία τέτοια κατάσταση? Θα ήθελα να δώσουμε κάποια tips προς όλους τους εκπαιδευτικούς. Εγώ αυτό που θα έλεγα δεν είναι το λάθος, αλλά χρειάζονται εποπτεία και οι εκπαιδευτικοί, χρειάζονται ανθρώπους να τους ανακουφίζουν, ώστε να μπορούν να είναι εκεί εστιασμένοι στα παιδιά. Ταυτόχρονα είναι πάρα πολλά τα περιστατικά τα οποία συμβαίνουν εντός του σχολείου. Μπορεί να μιλάμε για 20 υποθέσεις παράλληλα. Χρειάζεται να υπάρχει επικοινωνία μεταξύ των κοινωνικών υπηρεσιών με τους εκπαιδευτικούς και τη διεύθυνση, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Χρειάζεται να υπάρχει η διάθεση και αίτημα από τους εκπαιδευτικούς να επιμορφώνονται και να εκπαιδεύονται συναισθηματικά. Κυρία Αλεξίου, τι μπορεί να κάνει ένα θύμα bullying ως ενήλικας πλέον, ώστε να ξεπεράσει το τραύμα που του άφησε όλη αυτή η κατάσταση κατά την παιδική του ή εφηβική του ηλικία? Αυτό νομίζω ότι είναι πολύ προσωπικό, δηλαδή εξαρτάται από τον τρόπο με τον οποίο θα διαχειριστεί ένας ενήλικας αυτό που βίωσε στο παρελθόν. Σίγουρα βοηθάει η ψυχοθεραπεία, σίγουρα βοηθάει και μόνο το να δημιουργεί κανείς ασφαλή περιβάλλοντα και δίκτυα στα οποία μπορεί να μοιραστεί τα βιώματά του, τους φίλους, την οικογένεια, τις ερωτικές σχέσεις, τις συναδελφικές σχέσεις, βοηθάει πολύ το μοίρασμα. Εγώ αυτό που θα έλεγα είναι κανείς να εμπιστεύεται τον εαυτό του και να πορεύεται με αυτό. Μπορεί κάποιος να μην θέλει να το μοιραστεί. Μπορεί κάποιος να θέλει να ξεκινήσει μια διαδικασία ψυχοθεραπείας, όπως είπα πριν, για αυτό. Σημασία έχει κανείς να εμπιστεύεται τον εαυτό του, να ακούει το τι χρειάζεται και στο χρόνο στο οποίο αυτό χρειάζεται να συμβεί, για να μην επανατραυματιστεί. Κυρία Αλεξίου, θα ήθελα να κλείσουμε με κάποιες συμβουλές πρόληψης προς όλους τους γονείς. Είναι πολύ σημαντικό οι γονείς να ξεκινήσουν να δουλεύουν με τον εαυτό τους αρχικά. Το πρώτο βήμα είναι οι γονείς να μάθουν να αναγνωρίζουν οι ίδιοι τα συναισθήματά τους και τους τρόπους με τους οποίους μπορούν να τα διαχειριστούν. Αυτό θα βοηθήσει να μάθουν και στα παιδιά τους να διαχειρίζονται αντίστοιχα τα συναισθήματά τους, να μπορούν να βασίζονται στον εαυτό τους και να ζητούν βοήθεια όποτε χρειάζεται. Ένα παιδί που αναγνωρίζει τα συναισθήματά του και μεγαλώνει σε μια οικογένεια που μπορεί να εκφράζεται ανοιχτά, μπορεί και να ζητήσει βοήθεια όταν αυτό χρειαστεί. Από εκεί και ύστερα είναι σημαντικό να υπάρχει επικοινωνία με το σχολείο, ώστε να μπορούν οι γονείς να απευθυνθούν στους εκπαιδευτικούς ή στη διεύθυνση του σχολείου, να έχουν μια καλή επαφή και να υπάρχει αντίστοιχα και μια καλή ενημέρωση από το περιβάλλον του σχολείου. Ταυτόχρονα είναι σημαντικό να επικοινωνούν οι γονείς και με τους γονείς των παιδιών που προκαλούν προβλήματα. Να σκεφτούν πως το παιδί που προκαλεί προβλήματα μπορεί να προέρχεται πιθανά από ένα περιβάλλον επιβαρημένο. Και αυτό που θα έλεγα σίγουρα είναι το ότι πολλές φορές βοηθάει το να είναι ανοιχτή σε εμπειρίες ψυχοθεραπείας οικογενειακής. Δηλαδή το να πάμε μαζί όλοι ως οικογένεια, να απευθυνθούμε σε έναν ειδικό και να δούμε πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε αυτό ως οικογένεια όλοι. Θα κλείσω λέγοντας πως είναι πολύ σημαντικό οποιοσδήποτε βρίσκεται έτσι σε αυτή την κατάσταση ή έχει δυστυχώς αυτή την εμπειρία, είναι σημαντικό να σκεφτεί, να θυμάται πως έχει ένα τέλος όλο αυτό, δεν είναι εγκλωβιστικό και υπάρχει συνέχεια θετική προς τη ζωή παρακάτω, αρκεί να ζητάμε βοήθεια. Ευχαριστώ πολύ και για την τιμή και για το χώρο που μου δώσατε σήμερα να μιλήσω.